Breitling, μια εταιρεία που εξέλιξε την ορολογοποιία και σήμερα θεωρείται από τις πιο σπουδαίες ελβετικές εταιρείες με κάποια εμβληματικά μοντέλα. Ένα από αυτά είναι το Chronomat, όπου και εδώ η Breitling έκανε ιστορικές καινοτομίες. Για παράδειγμα, το 1915 ο Gaston Breitling εφήβρε τον πρώτο χρονογράφο που έδαινε στον καρπό σαν ρολόι χειρός και είχε 2 κουμπιά, ένα για έναρξη και παύση και ένα για μηδενισμό. Κάτι που σήμερα θεωρείται αυτονόητο, αλλά τότε ήταν μια εντυπωσιακή καινοτομία. Και αυτό είναι ένα μόνο από τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά από αυτό το ρολόι. Έρχεται σε αυτό το κλασικό κουτί που δεν σε προδιαθέτει για το περιεχόμενό του. Και πέρα από τα σχετικά συνοδευτικά έγγραφα, έχουμε και το πιο σημαντικό. Το ρολόι. Το συγκεκριμένο έχει μεγάλη αξία για προσωπικούς λόγους και ήταν επίσης και το πρώτο ρολόι πολυτελείας που αγόρασα ποτέ, αν και δεν μου αρέσει αυτός ο όρος γιατί επικεντρώνεται στην τιμή, όταν ένα ρολόι αντιπροσωπεύει πολύ περισσότερα, όπως προσωπικές εμπειρίες και καταστάσεις για κάθε άνθρωπο. Εν πάση περιπτώσει, βλέπετε ένα Chronomat της Breitling από το 2004 με αριθμό αναφοράς Α13352. Πέρα από τη σπάνια μπλε πρόσωψή του, το συγκεκριμένο έχει και κάτι άλλο ασυνήθιστο για Breitling. Έχει κάσα 39 χιλιοστών, ενώ τα περισσότερα Breitling είναι αρκετά ογκώδη. Έτσι αυτό έχει όλα τα χαρακτηριστικά του Chronomat, αλλά σε ένα πολύ διακριτικό πακέτο. Και οι υπόλοιπες διαστάσεις του είναι και αυτές πιο διακριτικές από τα συνηθισμένα Breitling, ιδιαιτέρως στα νεότερα μοντέλα. Επίσης διαθέτει το παλιό λογότυπο της Breitling με τις πτέρυγες που, για εμένα, ήταν πολύ πιο ταιριαστό στην αισθητική και ιστορία τόσο της Breitling, όσο και συγκεκριμένα του μοντέλου Chronomat. Η κάσα του και το καπάκι του είναι από ονοξίδωτο ατσάλι πατενταρισμένο από την Breitling, πολύ γυαλισμένο σαν καθρέφτης, το οποίο ταιριάζει υπέροχα με τις ανάγλυφες ενδείξεις στην πρόσωψή του. Είναι πιστοποιημένο για πιέσεις έως 10 ατμόσφαιρες, δηλαδή 100 μέτρα, και έχει κρίσταλο ζαφύρι που έχει υποστεί ειδική επεξεργασία από την Breitling για αντιανακλαστική, αντιθαμβωτική και πιο ανθεκτική σε κρατσουνιές επιφάνεια. Αυτό του δίνει και μια χαρακτηριστική μπλε απόχρωση υπό συγκεκριμένες κλίσεις. Και στην καρδιά του βρίσκεται ο μηχανισμός B13, ο οποίος του προσφέρει μια συχνότητα 28800 ή αλλιώς 4 Hz. Που φαίνεται και στον μικρό δευτερολεπτοδείκτη ως μια ομαλή ροή και γίνεται ακόμα πιο εύκολα ορατό όταν ενεργοποιήσει κανείς τον χρονογράφο. Πρακτικά ο μηχανισμός Breitling 13 είναι ένας ελαφρά τροποποιημένος 7750 της ελβετικής Valjoux, ένας από τους πιο ποιοτικούς ελβετικούς μηχανισμούς χρονογράφων. Και ας είμεθα ειλικρινείς, με το που αφαιρέσουμε το βιδωτό καπάκι του, η προσοχή στη λεπτομέρεια και ποιότητα κατασκευής του ξεχυλίζει στο κάθε του εξάρτημα. Από τις χαράξεις Γενέβης, το πεγλάζ μέσα στο καπάκι και στη βάση του μηχανισμού του, τα γυαλίσματα σε βαθμό που το ατσάλι μοιάζει σαν καθρέφτης και πάρα πολλά ακόμη, επισφραγίζουν τι σημαίνει ελβετική ορολογοποιία. Στο λειτουργικό του μέρος, για όσους δεν έχουν εμπειρία με χρονογράφους, αυτό είναι το κουμπί έναρξης και παύσης και αυτό το κουμπί μηδενισμού. Ενώ αυτός ο δείκτης καταγράφει τα δευτερόλεπτα, αυτός τα λεπτά και αυτός τις ώρες. Όταν δεν τρέχει ο χρονογράφος, η μέτρηση των δευτερολέπτων φαίνεται στον μικρό δείκτη στα αριστερά. Κατά τη γνώμη μου, ο χρονογράφος είναι η πιο χρήσιμη επιπρόσθετη λειτουργία για κάθε ρολόι, γιατί σχεδόν επί καθημερινής βάσεως χρειάζεται κάποια στιγμή να μετρήσω κάποιο χρόνο. Στο εσωτερικό της στεφάνης περιμετρικά έχει το ταχύμετρο. Αυτό στις μέρες μας δεν το θεωρώ και τόσο χρήσιμο, τουλάχιστον για εμένα. Ο τρόπος που δουλεύει είναι ότι, ας πούμε, ξέρουμε ότι η απόσταση από το σημείο Α έως το σημείο Β είναι 1 χιλιόμετρο ή 1 μίλι ή κάποια άλλη μονάδα μέτρησης. Εκκινούμε τον χρονογράφο στο σημείο Α
και τον σταματούμε στο σημείο Β. Και περιμετρικά στο ταχύμετρο μπορούμε να διαβάσουμε την ταχύτητα με την οποία έγινε αυτή η μετάβαση. Αν η απόσταση ήταν 1 χιλιόμετρο, τότε μιλάμε για χιλιόμετρα ανά ώρα. Αν ήταν 1 μίλι, τότε για μίλια ανά ώρα και ούτω καθεξής. Πέρα από το ταχύμετρο, ο χρονογράφος είναι χρήσιμος και για μεγάλες αποστάσεις, όπως μέτρηση διάρκειας πτήσεων, ταξίδια με πλοίο και άλλες παρόμοιες δραστηριότητες. Όπως προανέφερα, τα λεπτά καταγράφονται εδώ και οι ώρες στον κάτω δείκτη, εδώ. Αν και τις ρίζες των Chronomat τις συναντάμε κυρίως σε ρολόγια πιλότων, όχι σε καταδυτικά. Η στεφάνη του είναι καταδυτικού τύπου. Έχει τα λεπτά για να μετράει κανείς τη διάρκεια κατάδυσης και επίσης περιστρέφεται μόνο αριστερόστροφα για να μην χαλάσει η ρύθμισή του κατά λάθος σε κάποια κατάδυση. Μάλιστα αυτό θεωρείται και ως προαπαιτούμενο για να πιστοποιηθεί μια στεφάνη ως καταδυτική. Εγώ δεν το βρίσκω πολύ χρήσιμο σε αυτό το ρολόι, ειδικά με δεδομένο ότι έχει ένα ενσωματωμένο χρονογράφο υψηλής ακριβίας. Παρόλα αυτά, η στεφάνη του είναι και αυτή ένα μικρό έργο τέχνης που δεν χορταίνεις να το κοιτάς. Και αν αναρωτιέστε το πώς φαίνεται στο σκοτάδι, προσφέρει μια πολύ καθαρή εικόνα. Από αυτό το πάντρεμα καταδυτικού ρολογιού και ρολογιού πιλότου, το Chronomat έχει υιοθετήσει και την βιδωτή κορώνα που προσφέρει καλύτερη αδιαβροχοποίηση. Ενώ αυτός ο συνδυασμός του κρυστάλλου του με τη μεταλλική του μπλε πρόσωψη και τα γυαλισμένα ασημένια μέρη του είναι κάτι που σε μαγνητίζει, όχι μόνο λόγω της εντυπωσιακής διάβγειας και λεπτομέρειας, αλλά γενικά με τη συνολική του εμφάνιση. Δεν είναι εύκολο να το μεταδώσω αυτό μέσα από μερικές μαγνητοσκοπήσεις, γι' αυτό θα σας πρότεινα να βρείτε κάποιο και να το μελετήσετε η διεισόμαση. Το λουράκι αυτό είναι καινούριο, έπειτα από 21 χρόνια χρήσης, αλλά γι' αυτό αυθεντικό από την αντιπροσωπεία της Breitling. Είναι δερμάτινο, από δέρμα αγελάδας, βαμμένο μπλε, ίδιο ακριβώς με το αρχικό του, αν και η πόρπη του έχει το νέο λογότυπο. Είναι όλα όμως τόσο ιδανικά? Ασφαλώς και όχι, αλλά εδώ έρχονται οι προσωπικές προτιμήσεις, ιστορία του κάθε ανθρώπου, εμπειρίες και αμέτρητοι ακόμα δύσκολα μετρήσιμοι παράγοντες. Μερικά πράγματα που ίσως θα ήταν παράληψή μου να μην τα αναφέρω είναι, όπως είπαμε, ότι το δερμάτινο λουράκι του φθήρεται με τα χρόνια. Όταν είναι καινούριο, είναι σκληρό και θέλει χρόνο για να μαλακώσει και το κόστος του δεν είναι κάτι ευκαταφρόνητο. Δεύτερον, ο μηχανισμός B13 έχει μείνει στην ιστορία για το πόσο δυνατά ακούγονταν, ειδικά όταν κουρδίζει με το αντίβαρο το ρολόι, περισσότερο από ό,τι ίσως να αρέσει σε κάποιους. Και το ότι έχει μικρότερες διαστάσεις από τα μοντέρνα Breitling σημαίνει και ότι η κορώνα και τα κουμπιά του είναι και αυτά μικρότερα, άρα αν κάποιος έχει χοντρά δάκτυλα, ίσως να το βρει κάπως δύσκριστο. Βεβαίως, οποιοσδήποτε ελβετικός χρονογράφος έχει έναν υψηλό δείκτη πολυπλοκότητας, το οποίο αντίστοιχα ανεβάζει σημαντικά το κόστος για συντήρηση και επισκευές, γιατί απαιτεί πολύ περισσότερο χρόνο και εμπειρία από ότι ένα ρολόι που θα είχε μόνο ώρα και ίσως δείκτη ημέρας. Και τέλος, τα τελευταία χρόνια, αγοραστικά τα ρολόγια που πωλούνται περισσότερο είναι ογκώδη με πολύ έντονα χαρακτηριστικά και λάμψη, σχεδόν το ακριβώς αντίθετο από αυτό εδώ. Έτσι συνεπάγεται ότι αυτό το ρολόι δεν έχει μάλλον και πολύ υψηλό δείκτη μεταπώλησης. Προσωπικά, κανένα από τα παραπάνω δεν με ενοχλεί, γιατί δεν έχω σκοπό να πουλήσω τα ρολόγια μου, δεν έχω και τόσο μεγάλα δάκτυλα και τα άλλα μειονεκτήματα τα θεωρώ αποδεκτά. Εννοείται όμως ότι κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός και μπορεί να κρίνει μόνος του. Για εμένα, ακόμα και μετά από τόσα χρόνια, θεωρώ ότι αυτό το ρολόι προσφέρει όλα τα θετικά του Breitling Chronomat χωρίς να τραβάει ανεπιθύμητη προσοχή με πομπόδι χαρακτηριστικά. Είναι μικρό, διακριτικό, χωρίς φανταχτερά μέρη και σχεδόν άγνωστο εκτός του χώρου από τους λάτρεις της ορολογοποιίας. Την ίδια στιγμή έχω πιάσει αμέτρητες φορές τον εαυτό μου να χάνεται στις λεπτομέρειες που κρύβει κάθε του όψη, από τα υλικά, ποιότητα κατασκευής, λεπτομέρειες, αίσθηση, χρωματικοί συνδυασμοί,
τη μηχανική του λειτουργία και πολλά άλλα. Εν κατακλείδη, είναι ένα αγαπημένο μου ρολόι και προφανώς όχι λόγω της τιμής του, αλλά λόγω όσων ανέφερα και άλλων που δεν μπορώ να αναφέρω, και ελπίζω να συνεχίσει να με συντροφεύει και σε μελλοντικές περιπέτειες, συνεχίζοντας να μου χαρίζει αυτή την ισορροπημένη ομορφιά του από μια άλλη εποχή για πολλά ακόμη χρόνια.